Γεια σας, είμαι ο Παναγιώτης Τουζόπουλος, χειρουργός ορθοπαιδικός και σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι που αφορά εκατομμύρια ανθρώπους. Πώς να ξεκινάτε την ημέρα σας σωστά για να κρατήσετε τις αρθρώσεις σας υγιείς, λειτουργικές και το κυριότερο, χωρίς πόνο. Αν έχετε ξυπνήσει ποτέ με δισκαμψία στα γόνατα, με δυσκολία στα δάχτυλα ή με εκείνο το αίσθημα πιασίματος στη μέση σας, τότε αυτό το βίντεο είναι για σας. Μείνετε μέχρι το τέλος, γιατί θα σας δώσω ένα πρακτικό πρωινό πρόγραμμα 5 λεπτών που μπορείτε να εφαρμόζετε καθημερινά, ανεξάρτητα από την ηλικία σας ή το επίπεδο της φυσικής σας κατάστασης. Κατά τη διάρκεια της νύχτας, το σώμα ξεκουράζεται, αλλά η μειωμένη κινητικότητα οδηγεί σε συσσόρευση υγρών στις αρθρώσεις, μειωμένη κυκλοφορία και κάτι σαν σκουριά στους στένοντες και μύες. Αυτό το φαινόμενο λέγεται πρωινή δισκαμψία και είναι ιδιαίτερα συχνό σε άτομα με οστεοαρθρίτιδα, ρευματοειδή αρθρίτιδα, αλλά ακόμα και σε άτομα με απλή καθιστική ζωή. Η καλή είδηση είναι ότι μπορούμε να αναστρέψουμε όλη αυτή την αίσθηση μέσα σε λίγα λεπτά με τις σωστές κινήσεις. Η ήπια ρυθμική κίνηση το πρωί βοηθά να ενεργοποιηθεί το αρθρικό υγρό, ο λιπαντικός μηχανισμός δηλαδή της άρθρωσης, να αυξηθεί η αιμάτωση στους μυές και να ξυπνήσει το νευρικό μας σύστημα με ασφάλεια. Η κίνηση είναι φάρμακο για τις αρθρώσεις και η πρωινή ρουτίνα είναι ο πιο ασφαλής τρόπος να το λαμβάνετε καθημερινά. Ας ξεκινήσουμε με 5 βασικές κινήσεις που μπορείτε να κάνετε ακόμα και δίπλα από το κρεβάτι σας. 1. Κυκλικές κινήσεις στους αστραγάλους και στα γόνατα. Περίπου 1 λεπτό. Καθιστή ή ξαπλωμένοι, κινήστε τους αστραγάλους σας κυκλικά. Μεταλυγίστε και τεντώστε τα γόνατά σας. Αυτό βοηθά στην αποσυμφόρεση του αρθρικού υγρού και μειώνει τη δισκαμψία. 2. Διατάσεις για τη μέση σας. Και αυτό περίπου 1 λεπτό. Με ήπια έκταση της σπονδυλικής στήλης, ενεργοποιείτε την οσφυϊκή μοίρα και μειώνετε την μυϊκή τάση. 3. Κύκλοι στους ώμους και ελαφρά τινάγματα των χεριών. Απλές κινήσεις μπρος-πίσω και κυκλικά στους ώμους σας που ενεργοποιούν τις αρθρώσεις του άνω κορμού και διώχνουν το μούδιασμα. 4. Πίεση και απελευθέρωση των δακτύλων. Κλείνετε και ανοίγετε τις παλάμες αργά. Ιδανικό για τα πρώτα στάδια της αρθρίτιδας του χεριού. 5. Πρωινός σκελετικός χαιρετισμός. Σταθείτε όρθιοι και κάντε ήπιες πλευρικές κινήσεις. Κάμψεις του κορμού, στροφές του κορμού και μικρά καθίσματα. Θα νιώσετε το σώμα σας πραγματικά να ξεμπλοκάρει. Η σωστή πρωινή διατροφή μπορεί να ενισχύσει τις αρθρώσεις. Ξεκινήστε με νερό για ενυδάτωση. Τα αφυδατωμένα κύτταρα δεν λειτουργούν καλά. Ωμέγα-3 λιπαρά από καρύδια ή λιναρόσπορο μειώνουν τη φλεγμονή. Πρωτεΐνη από γιαούρτι ή αυγό βοηθά στην αποκατάσταση των μυών αλλά και του χόνδρου. Προσθέστε κουρκουμίνη και τζίντζερ αν μπορείτε, τα οποία έχουν φυσική αντιφλεγμονώδη δράση. Πέρα από το πρωινό, εφαρμόστε τα ακόλουθα. Να κινείστε κάθε 30 με 60 λεπτά αν καθίσετε πολύ κατά τη διάρκεια της εργασίας σας. Να κάνετε ήπια άσκηση όπως περπάτημα, πιλάτες ή κολύμβηση 3 φορές την εβδομάδα. Προστατεύστε τις αρθρώσεις σας με καλό στρώμα και μαξιλάρι με υποστήριξη του αφιένα. Αν έχετε οστεοαρθρίτιδα, μην αγνοείτε την πρόληψη. Η έγκαιρη ενδυνάμωση και αποφόρτιση καθυστερεί την εξέλιξή της. Οι αρθρώσεις είναι κάτι σαν μεντεσέδες. Αν δεν τις κινείς, σκουριάζουν. Αν όμως τις δώσεις λίγη φροντίδα κάθε πρωί, μπορείς να κρατήσεις την κινητικότητά σου και την ποιότητα ζωής για πολλά χρόνια. Γράψε μου στα σχόλια ποια κίνηση σε βοήθησε περισσότερο ή αν έχεις απορίες, επικοινώνησε μαζί μου στο www.touzopoulos.gr. Μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι, γιατί κάθε εβδομάδα ανεβαίνει περιεχόμενο για την υγεία των αρθρώσεων σου, για τους μυς σου και τη σωστή αποκατάσταση μυοσκελετικών παθήσεων. Και φυσικά, αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε ένα like και κοινοποίησέ το σε κάποιους που ξυπνάνε πιασμένοι.